Dear comrades and friends, welcome. Allow me please to speak in my own language because we're at that historical place. Vice Mayor described us the importance of that place. Αγαπητές φίλες και φίλοι, αξιότιμοι σύντροφοι, έχουμε την ιδιαίτερη τιμή και χαρά να σας υποδεχόμαστε εδώ, στην Μητρόπολη του προλεταριάτου της πατρίδας μου, εδώ που χτύπησε τα πρώτα σκυρτήματά της η επαναστατική δράση του εργατικού κινήματος, εδώ που είχαμε ακόμα από τη δεκαετία του 20 τεράστιες κινητοποιήσεις της νέας εργατικής τάξης, συμπεριλαμβανομένων και ιστορικών ένοπλων απεργιών και κινητοποιήσεων. Δεν θέλω να σταθώ στην ιστορία, τα έχουν πει προλαλήσαντες, θα τα ξανασυζητήσουμε. Εκείνο στο οποίο θέλω να σταθώ σήμερα είναι μερικά σημεία τα οποία θεωρητικά και πρακτικά καταδεικνύουν ότι δεν υπάρχει μία κατακερματισμένη, όπως φαίνεται εκ πρώτης όψεως, κατάσταση στον πλανήτη μας, αλλά ότι υπάρχουν τρία οργανικά συνδεδεμένα μεταξύ τους συστατικά στοιχεία των παγκόσμιων δυνάμεων και αντίστοιχα τρεις κινητήριες δυνάμεις του παγκόσμιου επαναστατικού κινήματος. Θέλω εξ υπαρχής να επισημάνω ότι χωρίς ανάπτυξη δημιουργική, κριτική κατανόηση της επαναστατικής θεωρίας του μαρξισμού-λενινισμού, είναι αδύνατο να αντιληφθούμε γιατί αυτά τα τρία συστατικά στοιχεία του σύγχρονου κόσμου είναι οργανικά αλληλένδετα και γιατί οι συνιστώσεις του παγκόσμιου επαναστατικού κινήματος είναι αντίστοιχα αλληλένδετες οργανικά. Οι κινητήριες δυνάμεις του παγκόσμιου επαναστατικού κινήματος. Θέλω να επισημάνω ότι πλέον είναι σαφές για τους περισσότερους που ασχολούνται με τα κοινά ότι διάγουμε μία περίοδο στην οποία ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος κλιμακώνεται. Δεν είναι κάτι που επίκειται. Ήδη είναι εν εξελίξει. Επιπλέον, για να καταστεί σαφές τι είναι αυτός ο πόλεμος, οφείλουμε να δούμε ποιες ανεπίλητες, ανειρήνευτες αντιφάσεις οδήγησαν στο αναπόφευκτο αυτής της παγκόσμιας σύραξης, της τρίτης κατά σειράν παγκόσμιας σύραξης στην ιστορία της κεφαλαιοκρατίας, του καπιταλισμού, στο στάδιο το μονοπωλιακό, δηλαδή στο στάδιο του ιμπεριαλισμού, όπως λέμε στη δική μας θεωρία. Θα πρέπει να επισημάνουμε ότι η εποχή μας έχει ορισμένα χαρακτηριστικά τα οποία προσομοιάζουν με κάποια από τα χαρακτηριστικά των αρχών του 20ου αιώνα, πλην όμως δεν ανάγονται και δεν μπορούν να αναχθούν σε αυτά τα χαρακτηριστικά. Καταρχήν θα πρέπει να επισημάνουμε ότι η μετάβαση της κεφαλαιοκρατίας στο μονοπωλιακό της στάδιο έλαβε χώρα, μάλλον άρχισε να λαμβάνει χώρα από τα τέλη του 19ου αιώνα προς τις αρχές του 20ου αιώνα. Είναι αυτό το οποίο με κλασικό τρόπο περιέγραψε και εξήγησε ο Λένιν στα γνωστά έργα του και ιδιαίτερα στο βιβλιαράκι του «Ο Ιμπεριαλισμός, ανώτατο στάδιο του καπιταλισμού». Εκείνο το οποίο πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι από την περίοδο εκείνη η παγκόσμια σύραξη έγινε οργανικό συστατικό στοιχείο της ίδιας της ύπαρξης του ιμπεριαλισμού. Δεν είναι δηλαδή μία λάθος πολιτική, όπως έλεγαν από τότε διάφοροι. Δεν είναι μία από τις επιλογές του κεφαλαίου. Είναι αναγκαία λύση για το κεφάλαιο.
Είναι μία νομοτέλεια, δηλαδή είναι μία διαδικασία που διέπεται από ιστορικούς νόμους και αναγκαιότητες. Όπως και σε κάθε μεγάλη σύραξη, οι πρωτοστατούντες και αυτοί οι οποίοι νομίζουν ότι καθορίζουν τα σενάρια της, δεν είναι αυτοί οι οποίοι βγαίνουν μονοσήμαντα κερδισμένοι από αυτή τη σύραξη. Και, εν πάση περιπτώσει, η έκβαση τέτοιας κλίμακας σειράξεων ποτέ δεν κινείται βάσει προδιαγεγραμμένου σχεδίου. Είδαμε, παραδείγματος χάρη, ότι στη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου η σύραξη ξεκίνησε ως σύραξη μεταξύ στρατοπέδων των υπεριαλιστικών δυνάμεων για την διανομή της πρόσβασης στις αποικίες, δηλαδή για την διασφάλιση των μονοπωλιακών υπερκερδών από τα κεφάλαια εκείνα που έδρευαν στις ισχυρότερες κεφαλαιοκρατικές χώρες, εκείνη η σύραξη έφερε στην επιφάνεια ένα επαναστατικό δυναμικό, το οποίο δεν είχαν αντιληφθεί οι ηθήνοντες, οι άρχουσες τάξεις της εποχής. Με αποτέλεσμα να έχουμε μία σειρά επαναστάσεων, κάποιες από τις οποίες απέβησαν νικηφόρες. Όταν λέω κάποιες, εννοώ κυρίως την επανάσταση στη Σοβιετική Ένωση, εννοώ κυρίως δηλαδή την επανάσταση στην Ρωσική Αυτοκρατορία και τις αποικίες της. Γι' αυτό δεν μιλάμε για μία χώρα, μιλάμε για ομάδα χωρών. Η ιδιοτυπία της Ρωσικής Αυτοκρατορίας ήταν ότι οι αποικίες της δεν ήταν πέραν του ωκεανού, αλλά ήταν παρακείμενες στην επικράτεια της Μητρόπολης. Στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είχαμε άρδιν αλλαγή των χαρακτηριστικών του πολέμου με την εμπλοκή της Σοβιετικής Ένωσης, δηλαδή του πρώτου κράτους των εργατών αγροτών στην ιστορία σε αυτό το πόλεμο. Ο χαρακτήρας του πολέμου άλλαξε άρδιν. Αυτό που γέννησε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος συνεχίστηκε με μια κλιμάκωση σε άλλη κατεύθυνση, με άλλα χαρακτηριστικά του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Εκείνο όμως που παρέμεινε κοινό είναι ότι η μεγάλη Οκτωβριανή Σοσιαλιστική Επανάσταση εγγενίασε την εποχή της μετάβασης της ανθρωπότητας στον σοσιαλισμό. Ήταν η εποχή στην οποία οι πόλεμοι γίνονται αναγκαιότητα και ως αποτέλεσμα των υπεριαλιστικών πολέμων ο σοσιαλισμός γίνεται πραγματικότητα. Έτσι λοιπόν και με το πέρας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου εμφανίστηκε το στρατόπεδο των χωρών του πρώιμου σοσιαλισμού. Πρώιμου όχι γιατί διεξήγηται πριν την ώρα του. Πρώιμου όχι διότι, όπως έλεγε ο Πλεχάνοφ και η Μενσεβίκη, πήραν με κατά λάθος τα όπλα και δεν έπρεπε να πάρουμε τα όπλα. Πρώιμου με την έννοια ότι αυτός ο σοσιαλισμός ξεσπά σε χώρες οι οποίες δεν βρίσκονται στο πιο ανεπτυγμένο στάδιο της κεφαλαιοκρατίας, ξεσπά σε χώρες που βάσει των ανακαλύψεων, μεγαλοφιών ανακαλύψεων του Λένιν, συνιστούν τον ασθενή κρίκο του παγκόσμιου ιμπεριαλιστικού συστήματος. Και εδώ, κατά τη γνώμη μου, βρίσκεται το κλειδί για την κατανόηση της οργανικής διασύνδεσης μεταξύ των μερών που συνιστούν τον πλανήτη μας σήμερα και αντίστοιχα των κινητηρίων δυνάμεων περαιτέρω ανάπτυξης ή οπισθοδρόμησης στον πλανήτη μας. Δηλαδή, η ίδια η Επανάσταση είναι συνυφασμένη με την νομοτέλεια την οποία ανακάλυψε μεν ο Μάρξ και ο Έγγελς, ανακάλυψαν στην εποχή τους, ειδικά στο κεφάλαιο του Μάρξ, αλλά την οποία συγκεκριμενοποίησε στο στάδιο το μονοπωλιακό, στο στάδιο του υπεριαλισμού, ο Λένιν. Την νομοτέλεια της ανισομερούς ανάπτυξης. Η ανισομέρεια στην ανάπτυξη σημαίνει ότι, όπως έλεγε ο Λένιν, μία χούφτα χωρών, οι ιμπεριαλιστικές χώρες, οι έδρες των ισχυρότερων μονοπωλίων και σήμερα μονοπωλιακών ομίλων, είναι εκείνες οι οποίες απομυζούν από όλο τον πλανήτη υπεραξία
με τη μορφή των μονοπωλιακών υπερκερδών. Είναι κάτι σαν κράτη παράσιτα, κράτη ζόμπι στο σώμα της ανθρωπότητας, στο σώμα των λαών του πλανήτη. Με αυτή την έννοια, η βασική αντίφαση του καπιταλισμού, η αντίφαση μεταξύ κεφαλαίου και μισθωτής εργασίας, προσλαμβάνει μία ουσιοδέστατη έκφανση, όπως λέμε στη φιλοσοφία του μαρξισμού, η οποία έχει να κάνει με την πλανητικής κλίμακας εκμετάλλευση. Αυτό σημαίνει ότι οι ισχυρότερες ιμπεριαλιστικές χώρες απομυζούν υπεραξία από όλο τον πλανήτη, απομυζούν υπεραξία όχι μόνο από τη δική τους εργατική τάξη, αλλά και από τις εργατικές τάξεις όλου του πλανήτη, αλλά ακόμα και από πιο ανίσχυρα από το ιμπεριαλιστικό κεφάλαια σε όλο τον πλανήτη. Με τη μορφή λοιπόν των μονοπωλιακών υπερκερδών έχουμε μία μορφή υπερεκμετάλλευσης, η οποία δεν μπορεί να αγνοηθεί. Αυτή η ανισομέρεια που είναι η βάση της υπερεκμετάλλευσης έχει να κάνει και με το γεγονός ότι επί κεφαλαιοκρατίας και στο ιμπεριαλιστικό στάδιο δεν μπορεί να επιληθεί το πρόβλημα της ανισομέρειας, αλλά δεν έχει ενδιαφέρον, δεν έχει και συμφέρον το κεφαλαιοκρατικό κυρίαρχο σύστημα να την επιλύσει. Δηλαδή, υπάρχουν χώρες στις οποίες διατηρούνται προκεφαλαιοκρατικές μορφές, δομές, ακόμα και στοιχεία προταξικών κοινωνικών μορφών, τα οποία στοιχεία περικλεί εντάσεις στην τροχιά των σχέσεων παραγωγής του ιμπεριαλισμός, τα αναπτύσσει και τα μετασχηματίζει εν μέρη, αλλά δεν μπορεί και δεν θέλει να τα μετασχηματίσει πλήρως, διότι αποτελούν την ιστορική βάση της δικαίωσης, εντός εισαγωγικών, αυτού του μηχανισμού παγκόσμιας κλίμακας υπερεκμετάλλευσης. Άρα, από την εποχή ακόμα των αρχών του 20ου αιώνα, το πρόβλημα των προοπτικών της Επανάστασης, το πρόβλημα του σοσιαλισμού, του κομμουνισμού, είναι συνυφασμένο με το πρόβλημα του αντιιμπεριαλισμού και του αντιαπικιοκρατικού αγώνα. Δεν είναι χωριστές πλευρές. Δεν είναι μία από τις επιλογές μας. Δεν είναι κάτι με το οποίο ασχολούμαστε ή δεν ασχολούμαστε γιατί έτσι μας αρέσει. Είναι κάτι χωρίς το οποίο δεν μπορούμε να έχουμε επιστημονική αντίληψη για την εποχή μας. Είναι κάτι χωρίς το οποίο δεν μπορούμε να έχουμε επαναστατικό κίνημα στην εποχή μας. Έχουμε λοιπόν, μετά ιδιαίτερα το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ένα ρωμαλαίο αντιαπικιοκρατικό, αντιιμπεριαλιστικό κίνημα, ως αποτέλεσμα του οποίου προέκυψαν και χώρες με αντιαπικιοκρατικές δομές, κρατικές μορφές, χώρες οι οποίες αρέσκονταν να αποκαλούνται και όντως είναι έτσι, μη κεφαλαιοκρατικού τύπου ανάπτυξης ή, εν πάση περιπτώσει, μη επακριβώς κεφαλαιοκρατικού τύπου ανάπτυξης. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Επίσης, θέλω να επισημάνω ότι οι χώρες στις οποίες ξεσπούν οι πρώιμες σοσιαλιστικές επαναστάσεις, δεδομένου ότι έχουν ένα αφετηριακό σημείο που απέχει μακράν του να συνιστά την αναγκαία τεχνολογική και κοινωνική βάση ανάπτυξης της παραγωγής, χρειάζεται να διανύσουν ένα μεγάλο δρόμο επιλύοντας προβλήματα που δεν έχει επιλύσει η κεφαλαιοκρατική ανάπτυξη στον πλανήτη. Αυτές λοιπόν οι χώρες χρειάστηκε να δώσουν ένα τρομακτικό αγώνα, ο οποίος δεν είναι μόνο σήματα νικηφόρος. Ως αποτέλεσμα αυτού του αγώνα είχαμε και ήττες. Και αυτό πρέπει να το βάλουμε καλά στο μυαλό μας. Δεν είναι γραμμική η παγκόσμια ιστορική πορεία. Η ήττα λοιπόν της Σοβιετικής Ένωσης και των υπολείπων χωρών του πρώιμου σοσιαλισμού στην Ευρώπη, επουδενή λόγο δεν σημαίνει ότι ιτήθηκε η ίδια η προοπτική του σοσιαλισμού. Η ήττα αυτή επήλθε ως αποτέλεσμα της αδυναμίας του πρώιμου σοσιαλισμού σε αυτές τις χώρες να επιλύσει αποτελεσματικά και έγκαιρα τη βασική αντίφαση του πρώιμου σοσιαλισμού και κάθε σοσιαλισμού.
Την αντίφαση δηλαδή μεταξύ τυπικής και πραγματικής, ουσιαστικής μορφής κοινωνικοποίησης της παραγωγής. Αυτή η αντίφαση έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν ήταν σε ένα επίπεδο ωριμότητας η ανάπτυξη της παραγωγικής διαδικασίας τέτοιες ωριμότητες που θα επέτρεπε τη μετάβαση σε πλησίον του κομμουνισμού στάδια ανάπτυξης αυτών των κοινωνιών. Αλλά το γεγονός ότι ιτήθηκε η Σοβιετική Ένωση και οι χώρες του πρώιμου σοσιαλισμού στην Ευρώπη δεν είναι μονοσήμαντο, καμία επανάσταση δεν εξαφανίζεται από την ιστορία, δεν υπάρχουν κεκτημένα καμίας επανάστασης που γίνονται αφανή ως διαμαγείες και επιπλέον έχουμε χώρες παγκοσμίως οι οποίες συνέχισαν την πορεία οικοδόμησης του πρώιμου σοσιαλισμού. Προεξαρχούσεις της λαϊκής δημοκρατίας της Κίνας, της λαοκρατικής δημοκρατίας της Κορέας, της σοσιαλιστικής δημοκρατίας του Βιετνάμ, της Κούβας και άλλων χωρών, οι οποίες χώρες συνοδεύονται από το αντιιμπεριαλιστικό στρατόπεδο. Από το στρατόπεδο όχι μόνο των αντιιμπεριαλιστικών χωρών, των χωρών που προέκυψαν από αντιιμπεριαλιστικές εξεγέρσεις και επαναστάσεις, αλλά και του παγκόσμιου αντιιμπεριαλιστικού κινήματος, το οποίο είναι και η ουσία των αντιφάσεων που φέρνει στην επιφάνεια ο τρίτος εν εξελίξη παγκόσμιος πόλεμος. Αυτή τη στιγμή μπορούμε με βεβαιότητα να πούμε ότι η δυνατότητα αποκοπής των χωρών μητροπόλεων του παγκόσμιου ιμπεριαλιστικού συστήματος από τις πηγές παρασιτισμού τους αρχίζει και γίνεται πραγματικότητα περισσότερο από ποτέ. Ακόμα πιο έντονα από ότι μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και την συντριβή του ναζισμού και του αντικομιντέρ άξονα από τον κόκκινο στρατό και τα κινήματα παγκοσμίως με τους κομμουνιστές επικεφαλής. Αυτή λοιπόν η κατάσταση είναι η κατάσταση στην οποία καλούμαστε εμείς να ανταποκριθούμε στα νέα καθήκοντά μας. Τα νέα καθήκοντά μας λοιπόν μας λένε μονοσήμαντα ότι ακριβώς λόγω του αλληλένδετου αυτών των τριών κόσμων, ας το πούμε, δηλαδή τριών συστατικών στοιχείων των παγκόσμιων συσχετισμών δυνάμεων, λόγω του οργανικά αλληλένδετου των συνιστοσών του παγκόσμιου επαναστατικού κινήματος, των κινητηρίων δυνάμεων του επαναστατικού κινήματος, πρέπει αντίστοιχα να οργανωθεί. Έχουμε λοιπόν την ανάγκη συντονισμού και ανάπτυξης ενός ενιαίου κινήματος με τρεις διακριτές αλλά αλληλένδετες συνιστώσεις. Πρώτον, του παγκόσμιου εργατικού και κομμουνιστικού κινήματος. Δεύτερον, των χωρών του πρώιμου σοσιαλισμού που συνεχίζουν τον αγώνα τους. Και τρίτον, των χωρών εκείνων και των κινημάτων που συνεχίζουν τον αντι-ιμπεριαλιστικό, αντι-νεοαπικιοκρατικό τους αγώνα σήμερα. Αυτός είναι ο ρόλος που έχει να διαδραματίσει η παγκόσμια αντιιμπεριαλιστική πλατφόρμα. Και με αυτή την έννοια έχουμε τρεις αλληλένδετους σκοπούς, ολοκληρώνω. Πρώτον, τον συντονισμό και την ανάπτυξη του παγκόσμιου αντιιμπεριαλιστικού κινήματος σε μετοπική βάση. Δεύτερον, τον αγώνα εναντίον ιδεολογημάτων, δογμάτων και σχημάτων, τα οποία αποτρέπουν ακριβώς αυτή τη διαυγή επιστημονική προσέγγιση της πραγματικότητας, άρα λειτουργούν παρελκυστικά και υπονομευτικά για το παγκόσμιο επαναστατικό κίνημα, κάνοντας σαν να μην υπάρχει σήμερα συνδυασμός, ανάγκη συντονισμού μεταξύ αντιιμπεριαλισμού, σοσιαλιστικών χωρών και παγκόσμιου προοδευτικού εργατικού κομμουνιστικού κινήματος. Και δυστυχώς θα πρέπει να το επισημάνω, η περιοχή που βρισκόμαστε είναι η γενέτειρα του κόμματός μας, του κόμματος της εργατικής τάξης της Ελλάδας, αλλά αυτή τη στιγμή στο Κομμουνιστικό Κόμμα ή ακριβέστερα η ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος, γιατί διακρίνουμε εμείς πάντα την ηγεσία από το κόμμα, η ηγεσία του σημερινού Κομμουνιστικού Κόμματος έχει εντελώς αποκοπεί
από την ίδια την επιστήμη, την επιστημονική επαναστατική θεωρία και όχι μόνο δεν μπορεί, αλλά και δεν θέλει να διακρίνει αυτά για τα οποία συζητούμε σήμερα και μάλιστα σε παγκόσμια κλίμακα προσπαθεί να αποπροσανατολίσει, να διχάσει, να υπονομεύσει το προοδευτικό επαναστατικό κίνημα. Αγώνας λοιπόν κατά των ιδεολογημάτων που είναι αποπροσανατολιστικά παρελκυστικά και επίσης ανασυγκρότηση των συνεπών επαναστατικών κομμουνιστικών δυνάμεων στη βάση των νέων καθηκόντων της εποχής. Είμαι βέβαιος ότι σε αυτόν τον αγώνα θα νικήσουμε. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Η νίκη είναι αναγκαίος όρος για την ίδια την επιβίωση της ανθρωπότητας. Ζήτω το παγκόσμιο αντιιμπεριαλιστικό κίνημα, ζήτω το επαναστατικό κίνημα όλου του πλανήτη. Θα νικήσουμε.